Στο δρόμο μεγαλοχωρίου Αγιάσου, όπου μετά από πολλά χρόνια καθυστερήσεων λόγω προσφυγών στη δικαιοσύνη, θα ξεκινήσουν άμεσα εργασίες ύψους 5 εκατομμυρίων ευρώ μέσα από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, βρέθηκε σήμερα ο Περιφερειάρχης Κώστας Μουτζούρης μαζί με τον πρόεδρο του μεγαλοχωρίου Δημήτρη Μουτζούρη και κατοίκους του χωριού, οι οποίοι μίλησαν στον Έολο για τη σημασία του έργου αυτού για τη σύνδεση των δύο περιοχών. Ένα αίτημα πολλών ετών. Ήμουν παιδί από τότε που το γυρεύανε το έργο αυτό οι κάτοικοι του Μεγαλοχωρίου να γίνει, γίνεται πραγματικότητα. Ένα έργο το οποίο θα συνδέσει ουσιαστικά το Πλωμάρι, μια μεγάλη κομμόπολη του νησιού μας, με την Αγιάσο. Ένα έργο το οποίο θα κατεβάσει τον προσκυνητικό τουρισμό στο Πλωμάρι, δεδομένου ότι κάποιος ο οποίος επισκέπτεται την Παναγία της Αγιάσου θα βρίσκει διέξοδο προς το Πλωμάρι, αλλά και το ανάποδο. Θα ανεβάσει τον τουρισμό του Πλωμαρίου προς την Αγιάσου. Πέρα από αυτό, εξυπηρετεί το πρωτογενή τομέα, εξυπηρετεί το Μεγαλοχώρι, θα δώσει πνοή σε αυτό το χωριό, το οποίο είναι ένα πύλιο της Λέσβου το Μεγαλοχώρι. Ουσιαστικά μπορούν να γίνουν πράγματα στο χωριό αυτό, και από εκεί και πέρα τον αγροτικό τομέα θα εξυπηρετήσει, τον δασικό τομέα και ένα σωρό άλλες δραστηριότητες. Ήταν ένα έργο το οποίο το υποσχεθήκανε πάρα πολύ στο παρελθόν. Κάποιοι πολιτικοί, πολιτικάντιδες, οι οποίοι πέρασαν από εδώ και είπαν ναι, είναι έτοιμη η μελέτη, είναι. Τη μελέτη την ολοκλήρωσε ο Μουτζούρης. Μέσα στον κορονοϊό ήρθαν οι μελετητές εδώ πέρα και ολοκλήρωσαν τη μελέτη. Το δημοπράτησε, μαζέψαμε τις υπογραφές των παροδίων για να μην υπάρχουν ενστάσεις κτλ. Και τώρα το έργο είναι έτοιμο για εκτέλεση. Απλά η καθυστέρηση οφειλόταν αποκλειστικά και μόνο σε κάποιες ενστάσεις που είχαν κάνει οι δύο εργολάβοι, ο πρώτος και ο δεύτερος. Από εκεί και πέρα φτάσαμε στο τελικό το στάδιο και αυτή τη στιγμή το έργο είναι έτοιμο για υλοποίηση, ένα έργο πνοής σε συνδυασμό δε με μια μελέτη που πάλι έκανε ο Μουτζούρης, η οποία θα παρακάμψει το Πλωμάρι από εδώ πέρα και θα ενώσει αυτόν τον δρόμο Μεγαλοχωρίου Πλωμαρίου με το δρόμο Μελίντας Πλωμαρίου. Θα ενωθούν αυτοί οι δρόμοι μέσω αυτής της μελέτης η οποία έγινε. Θα μπορέσει να κατεβεί και λεωφορείο από εδώ πέρα στο Πλωμάρι. Άρα θα πάρει ακόμη μεγαλύτερη αξία αυτός ο δρόμος. Τα μεγάλα έργα δυστυχώς καθυστερούν. Εδώ υπήρξε το ευτυχές γεγονός ότι αυτοί που το προώθησαν είναι από την περιοχή αυτή και κατάφεραν και έπεισαν τους ανθρώπους και έκαναν παραχώρηση του χώρου που απαιτείται για τη διάνοιξη του δρόμου χωρίς να ακολουθηθούν οι μεγάλες και χρονοβόρες διαδικασίες της προσφυγής στα δικαστήρια για καθορισμό τιμής μονάδος κλπ. Ολοκληρώθηκε η μελέτη σε σύντομο χρονικό διάστημα, ίσως και λιγότερο από ένα έτος. Δημοπρατήθηκε το έργο και βεβαίως γνωστό είναι αυτό συνήθως. Οι προσφυγές που έγιναν στα δικαστήρια από τους εργολάβους οι οποίοι είχαν δώσει τη ΣΑΕ καθυστέρησαν το έργο για 2,5 περίπου χρόνια. Παρ' όλα αυτά όμως μέσα στην τετραετία αυτή που ξεκίνησαν οι μελέτες ολοκληρώνεται και ξεκινάει και το έργο. Είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι μετά την ολοκλήρωση του έργου αυτού πιθανόν το όνειρο που έχουν πολλοί τη σύνδεση του Πλωμαρίου με το δυτικό μέρος της Λέσβου, δηλαδή ανατολικό και δυτικό, Βατερά και οι υπόλοιπα αυτά, μπορεί να γίνει πραγματικότητα και διευκολύνεται όλος αυτός ο προγραμματισμός που πολλοί έχουν στο νου τους, αλλά δυστυχώς μέχρι σήμερα δεν έχει ξεκινήσει. Σήμερα είμαστε στην ευχάριστη έκπληξη που μας έκανε ο κύριος Περιφερειάρχης να ξεκινήσει ένα έργο που καρκινοπαθούσε εδώ και 100 χρόνια. Εγώ 40 χρόνια που ζω εδώ και μεγαλώνω την οικογένειά μου, αυτό άκουγα, αυτό και το ακούω ακόμα και σήμερα. Σήμερα όμως νιώθω υπερηφάνεια, είμαι γεμάτος. Θα ευχαριστήσω όλους τους συγχωριανούς μου, γιατί με την προσπάθεια με τον Γιάννη τον Ξανθούλη τότε προ 2,5 χρόνια και τη δικιά μου, μαζέψαμε από όλους τους συγχωριανούς μας που δεν ζήτησαν καμία απολωτρίωση και αρχίζει ένα έργο να γίνεται πραγματικότητα που θα μας αφήσει στα χωριά μας, που θα συνεχίσουμε να παράγουμε. Και επίσης θα ήθελα να ξέρετε ότι το Μεγαλοχώρι είναι ένα παραγωγικό χωριό, όπως το κτηνοτροφικό τομέα που έχουμε αρκετά πρόβατα και κτηνοτρόφους, παράγουμε το γάλα. Θα μας διευκολύνει αυτός ο δρόμος στη μεταφορά ζωοτροφών. Εγώ ήμουνα κοριτσάκι
και τώρα γέρασα 100 χρονών και θα γίνει ο δρόμος, θα γίνει ο δρόμος. Τώρα ήρθε η ώρα η καλή, είναι καλό να γίνει, να είναι γεραίος να τα κάνει. Καλό είναι για όλο τον κόσμο. Θα είναι ένα από τα καλύτερα έργα που έχουν γίνει, θα αφήσει εποχή. Πρέπει να γίνει και έπρεπε με χίλια ζόρια να το προσπαθήσουμε να γίνει αυτό το έργο. Ο Μουτζούρης δηλαδή θα γίνει ηγέτης στο Μεγαλοχώρι, διότι δεν πρόκειται ποτέ να γινόταν ο δρόμος. Ενώ είχαμε τόσοι πλωμαρίτες που μπήκαν, δήμαρχοι, αντιδήμαρχοι, βουλευτές, τους βγάλαμε, ναι θα το κάνουμε, ναι θα το κάνουμε και μείναμε μόνο στα λόγια, έργα τίποτα. Ανοίγει προοπτικές και το ξέρει ο Περιφερειάρχης, να συνεχίσουν έργα από την Αγιάσο, να απολωτριωθούν δύο κτίρια εκεί πέρα και να συνεχίσει να βγει Πολυχνήτο και από εκεί και πέρα Βατεράκι όπου άλλο μπορεί με τα χρήματα που υπάρχουν. Να το λέμε και αυτό.